Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Κυρία ελέησον ημάς. Κύριε ελάσε τις αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσαι την ενδίας ημί, Άγιε Χριστέ της Κυρίας της κοινίας ημών, έλυγε το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγγελθεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσαν δώσον εσύ, και άφησε λίγα την δύνατη ημών, ως και εμείς αφιερείς και την ευθύμα. Και μη εις ελέγχος ημάς περασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πολύ. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δέστε προσκυνήσιμο και προσθέσουμε το Βασιλείο ημών Θεό. Δέστε προσκυνήσιμο και προσθέσουμε Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δέστε προσκυνήσιμο και προσθέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ελέησον ο Θεός και το μέγα έλεος σου, και κατά το πλήθος των εκτιμών σου εξάλληψον των όνομά μου. Επιπλέον από τις αδονίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισον μου. Όχι η νομία μου δεν την όφτω, και η αμαρτία μου ενώπιον μου εις για παντός. Σήμωνο ήμαρτον και το πονηρό μου ενώπιον σου εκκλήσα, όπως αν δικαιωθήσουν τους λόγους σου και νικήσεις του το φύγεσαι σου. Η δούγαρα νομία στην Αιγύπτου και εν αμαρτίες επίσης εν Αιγύπτου μου. Η δούγαρα νύχια διδάφησα, τα άδελα και τα κρύφια της σοφίας του και δήλως άλλους. Ραγγείς με εις όπως καθαριστήσουν, δινείς με και υπερχιόν να με σπαθήσεις. Ακουτήρι με αγαλία στην διαφροσύνη, αγαλιάσονται ως Θεός το φαινόμενο. Απόσταξαν το πρόσωπό σου από τον αμαρτιών μου και πάσας της αδονίας μου εξάλληψαν. Καρδίαν καθαρόν χτίσαν είναι ο Θεός και πνεύμα ευθέσιν γέννησαν στην δάση μου. Μη απορρίψεις με από το προσώπο σου και το πνεύμα σου το Άγιο μη αναλέγεις από το μου. Απόδορο μου και δεγαλίες μου στην κυρία σου και πνεύμα την δημονικός του ρηψώνει. Διδάξαν όμως το σαντού σου και ας ευήθετης επιστρέφωση. Ρίσε με εξαιμάτων Θεός, ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάστε γνώσου με τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα μου δίνει την αιρεσία σου. Ό,τι η θέληση θυσίαν δεν το κάνω, όλα τα στόματα ούτε ζητήσω. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένο, καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός, που εξοδονώσει. Αγάπη Κύριε της Λυκίας του Υιών και οικοδομηθεί το ταπίτι Ιερουσαλήμ. Τότε εκδικήσεις της Ιας δικαιοσύνης, αναφοράν και με τα στόματα, τότε αλήθωση εκ της Ιας του Υιών σου.